Με χαρά συμμετείχα σήμερα στο Συμβούλιο Νεολαίας, το Συμβούλιο των Υπουργών για την Νεολαία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι για μένα ιδιαίτερη ικανοποίηση όπου εγκρίθηκαν, έχουμε εγκρίνει 4 κείμενα που αφορούν τους νέους μας και ιδιαίτερα για το ότι οι πολιτικές μας, οι πολιτικές που προτείνουμε στην Κύπρο για τους νέους μας εντάσσονται σε όλες αυτές τις προτεραιότητες της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Να τονίσω ότι για μας φέτος, το 2024, είναι έτος, εθνικό έτος νεολαίας και γι' αυτό όλες οι πολιτικές μας είναι στο επίκεντρο, έτσι ώστε να δώσουμε φωνή, να δώσουμε λόγο και ρόλο στους νέους μας. Είναι πολύ σημαντικό επίσης να τονίσουμε ότι στο πλαίσιο της δικής μας προεδρίας που έρχεται, έχουμε δώσει προτεραιότητα σε πολιτικές που αφορούν τους νέους μας και πολύ σύντομα θα μπορούμε να τις ανακοινώσουμε. Σήμερα θα έχουμε και το Συμβούλιο για την Παιδεία, το Συμβούλιο των Υπουργών της Ευρωπαϊκής Επιτροπής για την Παιδεία. Για μας είναι σημαντικό το ότι αναφέρεται και αφορά σε θέματα τεχνολογίας, των νέων τεχνολογιών, ειδικότερα στο θέμα της τεχνητής νοημοσύνης στην εκπαίδευση, το οποίο απαιτεί πολύ προσεκτικούς χειρισμούς, είναι στους δικούς μας σχεδιασμούς και στα θέματα ένταξης των τεχνολογιών στο εκπαιδευτικό μας σύστημα πολύ προσεγμένα, δίνοντας έμφαση και στην ηθική πλευρά της αξιοποίησης των τεχνολογιών. Και επίσης θα δώσουμε έμφαση σήμερα σε θέματα που μας αφορούν ιδιαίτερα στην Κύπρο, στα θέματα της κινητικότητας, αλλά και στα θέματα που αφορούν ευρύτερα το εκπαιδευτικό σύστημα και την αναβάθμιση του μέσα από τις δεξιότητες, στηριζόμενοι σε τεκμήρια, τεκμηρίωση από διεθνείς και ευρωπαϊκές έρευνες. Ευχαριστώ. Thank you so much.